Καταρχήν, για να είμαστε σωστοί, να πούμε για την ταυτότητα της έρευνας που κάνατε μια αναφορά, αλλά πρέπει να πούμε ότι έγινε από την Kappa Research με χρηματοδότηση από το Ινστιτούτο Νίκος Πουλατζάς το διάστημα 17 ως 27 Μαΐου του 2022. Τότε συλλέχθηκαν τα ερωτηματολόγια, όπου ήταν μεικτή η μέθοδος με τηλεφωνικές συνεντεύξεις και διαδικτυακές συνεντεύξεις με βάση το ειδικά διαμορφωμένο πάνελ που έχει η Kappa Research. Και το ερωτηματολόγιο και έπειτα κάποια επεξεργασία κάναμε ο υποφαινόμενος, η Φερενίκη Βαταβάλη και η Ευαγγελία Χατζικοσταντίνου. Αυτά σαν γενικά στοιχεία μεθοδολογικά της έρευνας. Και προσπαθήσαμε να αποτυπώσουμε πρώτα απ' όλα μια γενική κατάσταση των νοικοκυριών και να εστιάσουμε στα στοιχεία που έχουν να κάνουν με τις ενεργειακές καταναλώσεις, κυρίως για να δούμε πώς επιδρά η τρέχουσα κρίση και να έχουμε βέβαια και μια συγκριτική προοπτική με το παρελθόν, τόσο μέσω ερωτήσεων στο ερωτηματολόγιο, όσο και μέσω προβολών και συγκρίσεων με παλιότερες έρευνες. Αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Πείτε μου κάτι όμως, κύριε Κατσουλάκο, γιατί είδατε και το μεγάλο κάδρο, δηλαδή τι συμβαίνει σε όλη την Ευρώπη, τον ευρωπαϊκό χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η κρίση και μάλιστα η ενεργειακή φτώχεια ούτε ομοιόμορφη είναι, ούτε στο εσωτερικό έχει τα ίδια χαρακτηριστικά της κάθε χώρας. Σωστά? Πολύ σωστά. Είναι ένα φαινόμενο. Καταρχάς, η ενεργειακή φτώχεια, υπάρχει ένα θέμα και ως προς τον ορισμό της. Παλεύουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως παλεύουν με πολλά πράγματα και δεν είναι πάντα και πολύ αποδοτική δυστυχώς, για τον ακριβή της ορισμό. Θα λέγαμε ότι είναι ένα φαινόμενο το οποίο σηματοδοτεί την αδυναμία των νοικοκυριών να καλύψουν επαρκώς και με προσιτό τρόπο και με σύγχρονα μέσα τις ενεργειακές τους ανάγκες. Αυτό είναι η περιγραφή. Τι γίνεται λοιπόν? Όπως όλα αυτά τα φαινόμενα, τα οποία έχουν ένα κοινωνικό και οικονομικό υπόβαθρο, παρουσιάζει έντονες ανισότητες. Εμείς λοιπόν εδώ, γενικά στον Ευρωπαϊκό Νότο, τον λεγόμενο, επειδή είμαστε κομματάκι πιο φτωχοί, αυτό αποτυπώνεται και στα ενεργειακά. Δηλαδή, ενώ έχουμε εύκρατο και ήπιο κλίμα, η Ελλάδα σε σχέση ας πούμε με τη Σουηδία είναι σε πολύ χειρότερη μοίρα. Για παράδειγμα, στη Σουηδία 3-4% των νοικοκυριών δηλώνουν ότι δεν μπορούν να ζεσταθούν επαρκώς. Στην Ελλάδα το 2020 το αντίστοιχο ποσοστό, ξέρω εγώ, ήταν 17% και στη δικιά μας έρευνα βγαίνει 30%. Άρα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουμε μεγάλες διαφορές και όσο πηγαίνουμε προς τις πιο προηγμένες εντός και εκτός εισαγωγικών χώρες, τόσο καλύτερα. Μέσα στην Ελλάδα ο αποφασιστικός παράγοντας είναι τα εισοδήματα, αλλά υπάρχουν και διαφορές μεταξύ των περιφερειών, επειδή εντάξει εκεί παίζουν ρόλο και κλιματικοί παράγοντες και έχουμε και από παρελθούσες έρευνες ενδείξεις, για παράδειγμα, ότι οι ορεινές περιοχές είναι ιδιαίτερα εκτεθειμένες στο φαινόμενο επειδή έχουμε κρύο και ακόμα πιο χαμηλή παραγωγική βάση. Οπότε ναι, το φαινόμενο δεν είναι ομοιόμορφο και έχει πάρα πολύ μεγάλη σχέση με τους κοινωνικο-οικονομικούς παράγοντες. Ας πούμε ενδεικτικά να σας πω ότι όσον αφορά στο εισόδημα, από αυτούς που έχουν υψηλό εισόδημα, δηλαδή δηλώνουν πάνω από 2.500 ευρώ το μήνα σαν νοικοκυριό, έτσι, από αυτούς τους ανθρώπους περίπου οι 9 στους 10 δεν έχουν προβλήματα. Αντίθετα, μα πάμε στο χιλιάρικο, τότε η κατάσταση αντιστρέφεται και έχουμε 7 στους 10 να έχουν προβλήματα ως προς την κάλυψη των ενεργειακών τους αναγκών. Οπότε να, αμέσως το εισόδημα πόσο επιδρά. Πρακτικά φτάνουμε πια στο φαινόμενο το χειμώνα να κρυώνουμε και το καλοκαίρι να τσουρουφλιζόμαστε από τη ζεστή, επειδή δεν χρησιμοποιούμε ενεργειακές πηγές που θα μας ανακούφιζαν στη μία ή στην άλλη περίπτωση? Έτσι φαίνεται. Είχαμε μία ερώτηση με πολλαπλές επιλογές για να δούμε λίγο την γενική κατάσταση όσον αφορά τη χρήση συσκευών, την ψύξη και τη θέρμανση. Εκεί τι παρατηρούμε? Ότι περίπου 4 στα 10 νοικοκυριά έχουν μειώσει τις ώρες λειτουργίας του συστήματος θέρμανσης. Μάλιστα λένε ότι
το κλείνουν ακόμα και όταν το σπίτι είναι κρύο, ή κάποιοι προσπαθούν να ζεστάνουν μόνο ένα δωμάτιο. Άρα το κομμάτι θέρμανση, όταν 4 στους 10 έχουν πρόβλημα, δεν είναι αμεληταίο, αντίστοιχα είναι καμπανάκι. Το δεύτερο καμπανάκι είναι ότι πάλι 4 στους 10 αρχίζουν και περιορίζουν τη χρήση ηλεκτρικών συσκευών. Ακριβό το ρεύμα αρχίζουμε και κόβουμε δαπάνες. Και λίγο παραπάνω, αλλά σε αυτή την τάξη μεγέθους, γύρω στους 4 στους 10, περιορίζουν πια το δροσισμό της κατοικίας τους. Καθώς πάλι έχουμε αυξημένο ρεύμα, σου λέει ο άλλος, θα προσπαθήσω να μειώσω το air condition, το οποίο φαίνεται από άλλες ερωτήσεις ότι είναι απαραίτητο, γιατί οι θερμές μέρες το καλοκαίρι είναι και πολλές και έντονες, και όμως έχουμε και εκεί περιορισμό. Ενώ σε γενικό επίπεδο βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια προκειμένου άλλος να καλύψει τις ενεργειακές του ανάγκες, κόβει από αλλού. Δηλαδή, 2 στα 3 χοντρικά νοικοκυριά κόβουν ένδυση, υπόδηση, ενώ 1 στα 3 αρχίζει και κόβει βασικά. Φαγητό, φάρμακο. Αυτό είναι σκηνικό γενικευμένης αποστέρησης, το οποίο είναι άσχημο, είναι πράγματα τα οποία θυμίζουν μνημόνια και ίσως ακόμα χειρότερα. Πείτε μου κάτι, οι διάφορες ενεργειακές πολιτικές που εξαγγέλλονται και λαμβάνονται ως μέτρα, κυρίως επί δωμάτα, έχουν συνυπολογιστεί σε αυτή την έρευνα και τι απόδοση είχαν τελικώς στα νοικοκυριά? Έχουν συνυπολογιστεί, γιατί είναι ένα από τα σημαντικά πράγματα που πρέπει κάποιος να δει. Εδώ αν έβαζα ένα τίτλο θα έλεγα παταγώδης αποτυχία. Δηλαδή, τα νοικοκυριά δεν έχουν, δηλώνουν πως δεν έχουν ωφεληθεί από τις τρέχουσες επιδοματικές πολιτικές. Πρωταθλητής στην αποτυχία είναι το Fuel Pass. Πάνω από 60% δεν το δηλώνει ότι δεν ωφελούνται. Επίσης δεν έχει πάει καθόλου καλά το επίδομα πετρελαίου θέρμανσης. Αυτό δεν πήγαινε έτσι κι αλλιώς καλά. Mm-hmm. Από την αρχή του είχε προβλήματα. Στην αρχή είχε προβλήματα με τις κλιματικές ζώνες. Μετά φτιάξαν τις κλιματικές ζώνες, μειώθηκε το budget, μειώνονταν οι ποσότητες. Πάλι ένα 60% δεν τα έχει πάει καλά με το επίδομα πετρελαίου θέρμανσης. Και όταν τώρα φτάσαμε τον Μάρτη, το πετρέλαιο να σκαρφαλώνει στο 1,6, και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Λίγο καλύτερα τα πήγε η επιδότηση στον ηλεκτρισμό, όπου εκεί υπάρχει ένα ποσοστό 40%, το οποίο λέει καθόλου δεν έχω ωφεληθεί. Υπάρχει όμως και ένα ποσοστό 58% που λέει ωφελήθηκα κατά κάποιον τρόπο. Αλλά και πάλι δεν είναι πολύ καλά τα πράγματα. Εγώ θεωρώ και η ομάδα μας ότι αυτά σηματοδοτούν μια αποτυχία των μέτρων και δείχνουν και τα όρια των επιδοματικών πολιτικών. Είναι μέτρα ανακούφισης, είναι μέτρα για να μην εκραγεί το πρόβλημα, αλλά στην ουσία δεν απαντούν. Και επίσης έχουμε και κάτι άλλο. Επειδή ένας από τους παράγοντες που μπορεί να βοηθήσει την ενεργειακή φτώχεια, αλλά και έχει και προεκτάσεις στην ενεργειακή πολιτική, ένας λοιπόν κέριος παράγοντας είναι η ενεργειακή αναβάθμιση των κατοικιών. Mm-hmm. Εδώ, όπως έχουμε ξανασυζητήσει και σε άλλες συναντήσεις μας ραδιοφωνικές, υπάρχει κόσμος που έχει ωφεληθεί, π.χ. από το εξοικονομώ, αλλά τελικά έχουμε ακόμα πολύ μεγάλη ύλη εντός εισαγωγικών σε αυτό το κομμάτι, στην ενεργειακή αναβάθμιση. Συγκεκριμένα όσον αφορά τα τελευταία 2 χρόνια, 7 στα 10 νοικοκυριά δηλώνουν ότι δεν αξιοποίησαν τίποτα από πλευράς εξοικονομώ, κοινωνικών οικιακών τιμολογίων, επιδόματος θέρμανσης κτλ. Και μία που για μένα πολύ σημαντική παράμετρος είναι ότι όσον αφορά στην εξοικονόμηση ενέργειας, αυτό το οποίο επίσης έχετε θίξει στις εκπομπές σας, από τα νοικοκυριά μόλις 3% έχουν φωτοβολταϊκά συστήματα, γιατί επειδή ευαγγελιζόμαστε την πράσινη ανάπτυξη, η οποία
Ο μόνος τρόπος ουσιαστικά για να είναι δίκαιη και αποτελεσματική είναι να κατέβει στο επίπεδο του νοικοκυριού και του απλού πολίτη. Μέχρι τώρα αυτό το κατέβασμα είναι 3%. 3%. Πείτε μου κάτι και θα έρθουμε, γιατί το ενδιαφέρον αυτής της έρευνας ολοκληρωμένη είναι ότι έχετε και προτάσεις. Προφανώς γιατί έχετε αντιληφθεί και εσείς ότι τα χαρακτηριστικά δεν θα είναι μία και εξώ, θα έχουν μια μονιμότητα και από ό,τι φαίνεται μπαίνουμε τουλάχιστον για την επόμενη διετία σε περίεργες καταστάσεις. Όμως περάσαμε μια δύσκολη δεκαετία, δεκαπενταετία σχεδόν πια, οικονομικά ως χώρα, και εννοώ με επιτηρήσεις, με. Το μη δυνάμενο του πληθυσμού ήταν πολύ διαδεδομένο οικονομικά. Σε σχέση με την ενέργεια όμως, βλέπω στην έρευνά σας ότι δεν ήταν αυτή η κατάσταση που είναι σήμερα. Είναι έτσι? Τα πράγματα δείχνουν ότι είμαστε έτσι σε ένα κρίσιμο σημείο. Δηλαδή, τα νοικοκυριά στην δική μας έρευνα δηλώνουν ότι η τρέχουσα ενεργειακή κρίση τα πλήττει πολύ περισσότερο από ότι η ενεργειακή κρίση και παύλα η οικονομική κρίση της εποχής των μνημονίων του 2013-2014. Mm-hmm. Εκεί χτυπάει το μεγάλο καμπανάκι της έρευνας. Γιατί αν το σκεφτείτε, αυτή τη στιγμή το 2013-2014 είχαμε συρρήκνωση εισοδημάτων και ήταν και μια διετία πάλι με πολύ ακριβά καύσιμα. Τότε δεν είχαμε βέβαια πληθωρισμό. Τώρα έχουμε κάποια χρόνια που λίγο πήραμε τα πάνω μας. Ήρθε βέβαια ο COVID και κάποιους ανθρώπους πάλι τους πήγε στο περιθώριο. Και τώρα έχουμε πανάκριβα καύσιμα, πιο ακριβά από ποτέ ίσως, και πληθωρισμό 12%. Άρα εδώ όντως κάνουμε την προσευχή μας. Δηλαδή έχουμε μπροστά μας πολύ άσχημο χειμώνα, και αν και η διεθνής κατάσταση είναι αυτή που είναι και οι ηγέτες συνεχίσουν τα ευχολόγια, όπως ο κύριος Σόλτς εδώ τώρα είπε ότι θα πληγούν τα νοικοκυριά από την ενεργειακή κρίση, λες και αυτός είναι απλά ρεπόρτερ, τα πράγματα διαφαίνονται πολύ άσχημα. Φαίνεται στην έρευνα να αυξάνει η βάση αυτής της ενεργειακής πυραμίδας ως προς την ενεργειακή φτώχεια. Γινόμαστε περισσότεροι οι ενεργειακά φτωχοί σε σχέση με το παρελθόν και με πιο γρήγορο ρυθμό? Υπάρχουν κάποιοι λεγόμενοι δείκτες ενεργειακής φτώχειας, ναι, που προσπαθούμε να αποτυπώσουμε σε αυτές τις έρευνες. Έτσι. Αυτοί οι δείκτες δείχνουν να επιδεινώνονται. Για παράδειγμα, οι κυρίαρχοι δείκτες είναι το πόσο κάποιος μπορεί να θερμάνει επαρκώς την κατοικία του. Αυτός ο δείκτης στην δικιά μας έρευνα βρίσκεται στο 35%, δηλαδή δεν μπορούν να έχουν επαρκή θέρμανση το 35% των νοικοκυριών. Και αυτός ο δείκτης έχει επιδεινωθεί αρκετά, δηλαδή το 14 που έλεγα πριν ήταν στα ίδια επίπεδα, 33%, με βάση τις έρευνες της Eurostat. Mm-hmm. Το 2020, πάει αναδιετία αυτό όμως, αυτό ήταν στο 17%, δηλαδή έχουμε ένα άλμα μεγάλο από δύο χρόνια πριν. Αυτό είναι ανησυχητικό. Και η κατάσταση είναι παρόμοια, μάλλον όχι, αυτός είναι ο χειρότερος δείκτης. Μια κατάσταση έτσι που δείχνει ότι είμαστε σε παρόμοια κατάσταση με το παρελθόν έχει να κάνει με την καθυστέρηση στην πληρωμή λογαριασμών. Δηλαδή έχουμε ένα 30% των νοικοκυριών να λέει ότι καθυστερώ να πληρώσω τους λογαριασμούς μου, προφανώς γιατί δυσκολεύεται, είναι υπέρογγοι. Αυτό λοιπόν το 30% είναι μια κατάσταση που επίσης μοιάζει με την περίοδο 12-14, εκεί που ήταν το μάτι της κρίσης, και η οποία κατάσταση βέβαια είναι πάρα πολύ χειρότερη, είναι τρεις φορές χειρότερη σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Δηλαδή τα ελληνικά νοικοκυριά είναι τρεις φορές πάνω από το μέσο όρο στην αδυναμία πληρωμής των λογαριασμών ενέργειας από αυτά στις υπόλοιπες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, είναι τρεις φορές επάνω, και περίπου τρεις φορές επάνω είναι και όσον αφορά στην ανεπαρκή θέρμανση. Είμαστε δηλαδή
σταθερά από το 10 και μετά σε πολύ κακή κατάσταση στην Ελλάδα. Πείτε μου κάτι σας παρακαλώ πάρα πολύ. Έχετε μια εικόνα πώς αποτυπώνεται ακριβώς η κατάσταση του λογαριασμού ενέργειας σε αυτή την έρευνα? Στην έρευνα αυτή, παρόλο ότι δεν ήταν το κύριο κομμάτι της και προσανατολισμένη μόνο σε αυτό, όμως υπήρχε ερώτηση προκειμένου να αποτυπώσουμε τι γίνεται με τους λογαριασμούς. Το πιο βασικό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ρωτήσαμε τον κόσμο, όσοι το θυμούνται, πόσο ήρθε ο τελευταίος εκαθαριστικός και πόσο ήρθε ο αντίστοιχος περσινός. Κατά μέσο όρο, ο τελευταίος εκαθαριστικός ήταν 42% μεγαλύτερος σε σχέση με τον περσινό αντίστοιχο εκαθαριστικό. Και σας λέω ότι αυτός ο εκαθαριστικός είναι ο εκαθαριστικός ουσιαστικά που έπιασε πριν καλά-καλά την μεγάλη κρίση, γιατί ήταν οι εκαθαριστικοί που είχαν έρθει και πιάνανε, ξέρω εγώ, μέχρι Δεκέμβρη, κάπου εκεί. Σωστά, σωστά, έχετε δίκιο. Άρα η κατάσταση αποτυπώνεται έτσι και στατιστικά ότι πήγε πολύ ψηλά όσον αφορά στο ρεύμα. Τώρα, θέλω να μου πείτε, κύριε Κατσουλάκο, στο χρόνο που απομένει, εσείς εκτός από το ότι καταγράφετε μια ακτινογραφία της στιγμής, μια ζωφερής όμως πραγματικότητας για το τι αρχίζει και διαμορφώνεται, το οποίο βεβαίως δεν είναι ελληνικό μόνο αλλά έτσι περαιτέρω στην Ελλάδα, επειδή το έχουμε ξανασυζητήσει, τα χαρακτηριστικά είναι πιο μόνιμα, δεν είναι αυτό που σερβίρεται ότι θα περάσει, δεν περνάει, προχωράτε σε μια δέσμη προτάσεων ως ερευνητές. Θέλετε λίγο να σταθούμε και σε αυτό? Διότι δεν είναι μόνο η γκρίνια, λέτε ότι υπάρχουν μερικοί τρόποι να ανακουφιστεί κάπως η κατάσταση. Δεν λέτε ότι θα λυθεί, θα ανακουφιστεί. Ναι. Εντάξει, πάντα οι προτάσεις είναι το δύσκολο κομμάτι. Γιατί είναι άπτονται πολλών θεμάτων, δεν εξαρτώνται όλα από μας. Εμείς προσπαθούμε να πούμε μία άποψη η οποία ενέχει μέσα και τις προσωπικές μας καταβολές και αντιλήψεις, αλλά βασίζεται και σε κάποια δεδομένα. Έτσι, θα λέγαμε το εξής. Παρόλο ότι σας είπα ότι φαίνεται να υπάρχει μια αποτυχία στις επιδοματικές πολιτικές, από την άλλη δεν μπορεί κάποιος και να τις αποκλείσει. Δηλαδή, εγώ διαφωνώ θεμελιωδώς με το να επιδοτώ ουσιαστικά απευθείας τους προμηθευτές ενέργειας. Αυτό σημαίνει. Αλλά εφόσον δεν γίνεται κάτι άλλο, αυτό είναι ένα μέτρο που πρέπει να υπάρχει, γιατί αλλιώς ο κόσμος πάει. Θα σταματήσει τελείως, ας πούμε, να έχει πρόσβαση στην ενέργεια ένα κομμάτι του κόσμου. Στο κομμάτι αυτό όμως, αν θα θέλαμε να κάνουμε κάτι πιο ριζοσπαστικό, αυτό θα ήταν να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τα πλαφόν, το οποίο μάλιστα είναι και πρόταση του ίδιου του κόσμου στη συντριπτική του πλειονότητα. Και δεν είναι τυχαίο ότι σε μια άλλη έρευνα που έχει γίνει υπάρχει και πολύ βαθύς σκεπτικισμός για τις ιδιωτικοποιήσεις στον τομέα της ενέργειας. Δηλαδή βλέπουμε ο κόσμος στην δίνη αυτή να επιστρέφει σε μια λογική ρύθμισης της αγοράς. Αφού η απελευθέρωση δεν απέδωσε καρπούς και ο κόσμος πηγαίνει προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα έχει υπάρξει ένας νόμος για το πλαφόν, μένουμε να δούμε πώς θα εφαρμοστεί. Πάντως ήδη σε άλλες χώρες, δηλαδή δεν είναι κάτι τρομερό, είδατε στην Ισπανία και στην Πορτογαλία, ουσιαστικά μπήκε πλαφόν. Για να μην πω την απαγορευμένη λέξη, φράση, ότι αυτό το πλαφόν εκεί σήμανε ουσιαστικά την διακοπή λειτουργίας του χρηματιστηρίου ενέργειας. Κάτι που μας έχουν πει εδώ οι ειδικοί ότι είναι κρίσιμο. Ο κ. Παναγιωτάκης είπε ότι από εκεί θα έπρεπε να ξεκινήσουμε. Έτσι, από τη διακοπή του χρηματιστηρίου ενέργειας. Τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Μάλιστα. Τώρα, σίγουρα, εκτός από αυτό το κομμάτι, εμείς και λόγω των ειδικοτήτων μας, μηχανολόγοι και αρχιτέκτονες, θεωρούμε ότι οι παρεμβάσεις στα κτίρια είναι πολύ σημαντικές. Είναι τα προγράμματα τύπου εξοικονομώ χρειάζονται, γιατί ο κόσμος θα έχει την ευκαιρία και έχει ήδη να βελτιώσει τις συνθήκες στις κατοικίες του. Αλλά υπάρχει το εξής κρίσιμο κατά τη γνώμη μας. Μάλλον δύο κρίσιμα. Το πρώτο είναι ότι η έμφαση πρέπει να είναι στις επεμβάσεις στο κέλυφος, δηλαδή θερμομονώσεις, κουφώματα κτλ. Γιατί αυτές οι επεμβάσεις κόβουν τη ζήτηση ενέργειας.
Ενώ όταν κάνεις αντικατάσταση συστήματος θέρμανσης, που και αυτό καλό είναι, εκεί έχουμε το ζήτημα της αύξησης της απόδοσης. Πράγμα που δεν σημαίνει οπωσδήποτε εξοικονόμηση ενέργειας. Είναι ένα λεπτό θέμα που θέλει και περαιτέρω συζήτηση, αλλά για το πρώτο πράγμα είναι η εξοικονόμηση. Εξοικονόμηση κάνεις όταν κόβεις φορτία, δηλαδή φτιάχνεις το κτηριακό κέλυφος. Το δεύτερο ποιο είναι. Από τη στιγμή που ένας τύπος κτηρίου στην Ελλάδα, συνήθις και εκτεταμένος, είναι η πολυκατοικία, θα είναι καλό τα εξοικονομώ που έρχονται να στοχεύσουν περισσότερο στην πολυκατοικία ως σύνολο. Γιατί τώρα κυρίως βλέπουμε ενεργειακές αναβαθμίσεις μεμονωμένων διαμερισμάτων και τουλάχιστον από την έρευνά μας, αλλά έτσι είναι χοντρικά, προκύπτει ότι μόλις 7% των πολυκατοικιών έχουν κάνει εξοικονομώ ως κτηριακά σύνολα. Αν δεν φτιάξεις όμως συνολικά την πολυκατοικία και πας ένα διαμέρισμα, ενίοτε κάνεις μια τρύπα στο νερό. Αυτό είναι πολύ σημαντική παρέμβαση που δεν βοηθάει μόνο τα νοικοκυριά αλλά και την ενεργειακή πολιτική της χώρας. Θέλω πριν σας αποχαιρετήσω να απαντήσετε στη φίλη μου τη Μαρία που λέει: «Κύριε Κατσουλάκο, σας άκουσα βέβαια», λέει, «προσεκτικά, όμως δεν είναι κλειδί τελικά για μια σειρά τέτοιων κοινωνικών αγαθών όπως είναι η ενέργεια και το νερό να επιστρέψει ο έλεγχος στο δημόσιο?» Ευχαριστώ πολύ την ακροάτρια που το είπε. Είπα στην αρχή να μην το πω για να μην χαρακτηριστώ πολιτικά. Αλλά τώρα να λέμε αλήθειες. Είναι δυνατόν το κεφαλαιόδες ζήτημα της ενέργειας? Γιατί η ενέργεια, να θυμίσουμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο έτσι το έχουμε παρεπιπτόντως. Η ενέργεια είναι βάση του σύγχρονου τρόπου ζωής. Μάλιστα, υπάρχουν έρευνες που προσπαθούν να αποτιμήσουν στη βιβλιογραφία ποιο είναι το ελάχιστο ποσό ενέργειας, και όχι ενέργειας από ξύλα που καίω, ενέργειας ηλεκτρικής, δηλαδή σύγχρονης ενέργειας, που χρειάζεται για να διατηρείται ο πολιτισμός, ο τεχνολογικός και ένα επίπεδο ζωής ανεπτυγμένης χώρας. Αυτό λοιπόν το πράγμα δεν είναι δυνατόν να το λύσει η αγορά. Έδειξε η αγορά την αποτυχία της αυτό. Μόλις υπήρξε αρχικά ένα παιχνίδι στο χρηματιστήριο, μετά η γεωπολιτική κρίση, πήραν την ανηφόρα οι τιμές και δεν επανέρχονται. Εδώ πέρα λοιπόν χρειάζεται προφανώς παρέμβαση και πρέπει οι υποδομές οι βασικές να είναι δημόσιες, γιατί έτσι θα εξασφαλίσουμε την ισότιμη πρόσβαση στην ενέργεια. Νίκος Κατσουλάκος, καταλαβαίνετε ότι θα τα ξαναπούμε μαζί του, γιατί και η έρευνα θα επανακάμψει και έρχονται και χειρότερα. Τουλάχιστον αυτό λένε οι καλά γνωρίζοντες στο κομμάτι της ενέργειας, ότι δεν έχουμε ξεμπερδέψει. Έρχονται πιο δύσκολες μέρες. Δεν είναι τυχαίο ότι όλες οι χώρες αυτές τις μέρες συνεδριάζουν ειδικές ομάδες διαχείρισης κρίσεων ενεργειακών. Άρα κάτι προαναγγέλλεται με αυτόν τον τρόπο. Αφήστε τις προβλέψεις που υπάρχουν ακόμη και για το πετρέλαιο. Ακούω κάτι εξωφρενικά, κύριε Κατσουλάκο, 360 δολάρια το βαρέλι μπορεί να φτάσει υπό κάποιες συνθήκες. Καταλαβαίνετε, έχετε... Κάνουμε ότι δεν τα ακούμε, γιατί αλλιώς θα βουτήξουμε στη θάλασσα όσοι μπορέσουμε να πάμε και θα μείνουμε από κάτω. Έχετε δίκιο. Θα ακούμε 360. Επιτρέπετε να πω κάτι τελευταίο, έτσι, για μιας και μιλάμε. Όσοι είστε στην Αθήνα, μπορείτε να έρθετε από τους ακροατές στις 7 η ώρα στο Ινστιτούτο Πουλατζάς Κεραμικού και Μιλέρου, που παρουσιάζεται τόσο η ποσοτική όσο και η ποιοτική έρευνα, που είναι το δεύτερο μέρος που μπορούμε να συζητήσουμε κάποια στιγμή. Και βέβαια υπάρχει και live streaming της εκδήλωσης. Α, ωραία. Πριν κλείσετε, ναι, ακούστε, ο Γιάννης από την Αθήνα, καλημέρα, λέει. Θα μπορούσε ο καλεσμένος να μας πει αν υπάρχουν διαθέσιμα τα στοιχεία της γεωγραφικής περιοχής που αντιμετωπίζουν τα μεγαλύτερα προβλήματα σχετικά με την ενεργειακή φτώχεια? Είπε κάτι για τις ορεινές περιοχές. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι άλλο, κύριε Κατσουλάκο, επ' αυτού. Οι μεγάλες περιφέρειες, Αττική και Κεντρική Μακεδονία, οι μεγάλες πληθυσμιακά, φαίνεται να βρίσκονται στο ίδιο επίπεδο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις, κυρίως σε ορεινές περιοχές. Αλλά δεν είμαι έτοιμος να σας το απαντήσω αυτό, γιατί πρέπει να κάνουμε μια περαιτέρω επεξεργασία σε επίπεδο Δήμου που δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Πλήρης λεπτομέρειες. Θα δεσμευτείτε, θα μας το παρουσιάσετε αυτό όταν είστε έτοιμος για όλη την Ελλάδα, θα έχει ενδιαφέρον. Και μια τελευταία ερώτηση, επισήμανση σε αυτά που λέγατε. Είναι του φίλου του Νεκτάριου. Λέει: «Καλημέρα. Ήρθα μετά από 4 χρόνια στην Ελλάδα, στο νομό Χανίων, για μια εβδομάδα.
Από τα 15 μαγαζιά που καταμέτρησα, μόνο τα δύο είχαν τον κλιματισμό αναμένο. Καθόλου ευχάριστο για τον πελάτη που προσπαθούσε με τα βίας να παραμείνει στο χώρο. Ακόμη και στους φούρνους ζαχαροπλαστεία υπήρχε το ίδιο φαινόμενο. Εκτός από την ενεργειακή κρίση έρχεται και η οικονομική. Θα πέσουν έτσι μεγάλα κανόνια από μεγάλες εταιρείες και τράπεζες. Στην Αμερική, λέει, ήδη κραυγάζουν για το τι έρχεται. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι τελείως απροετοίμαστη, που κατά τη γνώμη μου είναι σκόπιμο, δυστυχώς, λέει ο φίλος ο Νεκτάριος. Είναι μια παρατήρηση που έκανε μπαίνοντας στα μαγαζιά στα Χανιά, βλέπετε. Είναι μια παρατήρηση του φίλου μας, η οποία δείχνει λίγο την κατάσταση. Και η αλήθεια είναι ότι και εμείς λέμε δυσάρεστα πράγματα, και υπάρχει και όλος αυτός ο φόβος με την υγειονομική κρίση κτλ. Ίσως πρέπει αυτά τα δυσάρεστα πράγματα με την ενημέρωση κτλ. Να τα μετατρέψουμε κάπως περισσότερο σε διεκδίκηση αυτονόητων πραγμάτων, προκειμένου να φύγουμε έτσι από την κατάθλιψη, να φωνάξουμε λίγο. Αυτό μάλλον θα μας κάνει καλό. Θέλω να σας ευχαριστήσω για μια φορά ακόμη, κύριε Κατσουλάκο. Περιμένουμε όταν θα έχετε στοιχεία και αναδήμο, θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Ναι, ευχαριστώ. Να το δούμε. Καλή σας ημέρα και καλή επιτυχία απόψε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Γεια σας.